Στο προάβλιο του Δημαρχείου Καστοριάς συγκεντρώθηκαν οι δημοτικοί υπάλληλοι στο πλαίσιο των κινητοποιήσεων των δημάρχων που αποφάσισαν να διατηρήσουν κλειστά τα δημοτικά καταστήματα ως ένδειξη διαμαρτυρίας για τις περικοπές που υπέστησαν τα οικονομικά της τοπικής αυτοδιοίκησης. Οι αποφάσεις για τις κινητοποιήσεις ελήφθησαν στο ανοιχτό συνέδριο της ΚΕΔΕ που πραγματοποιήθηκε στα τέλη Αυγούστου, οπότε τέθηκαν επιτάπητο στα προβλήματα που δημιουργήθηκαν στη λειτουργία των Δήμων, οι οποίοι πλέον έχουν φτάσει στο προχώρητο. Όπως πάνε τα πράγματα, σε λίγο θα καταρρεύσει όλο το σύστημα και πλέον η τοπική αυτοδιοίκηση θα σηκώσει ψηλά τα χέρια τους. Πλέον μας αναγκάζουν εμάς να έχουμε έναν διακοσμητικό ρόλο όταν δεν μπορούμε να ανταποκριθούμε στην αποστολή μας, στην αποστολή που έχει καθιερωθεί από το Σύνταγμα της Ελλάδος. Η τοπική αυτοδιοίκηση είναι ένας θεσμός ο οποίος έχει καθιερωθεί πάντα και σε όλες τις προηγμένες κοινωνίες. Είναι η τοπική αυτοδιοίκηση που επιλαμβάνεται πάρα πολλών αρμοδιοτήτων και πάρα πολλών θεμάτων. Και είναι ο μόνος θεσμός που ακόμα μπορεί και στέκεται όρθιος και συμβάλλει στην κοινωνική συνοχή. Αν και η τοπική αυτοδιοίκηση καταρρεύσει, πλέον η κοινωνία μας βαδίζει σε ανεξέλεγκτες καταστάσεις. Στη συνέχεια πραγματοποιήθηκε πορεία προς το κτίριο της Περιφερειακής Ενότητας Καστοριάς, όπου συμμετείχαν και οι δημοτικοί υπάλληλοι, που από την πλευρά τους διεκδικούν τα δικά τους αιτήματα. Είναι καμία περικοπή πόρων στους Δήμους. Οι πόροι που έχουν παρακρατηθεί να επιστρέψουν για να μπορέσουν να λειτουργήσουν οι Δήμοι. Θέλουμε να γίνει επιτέλους άρση της μονιμότητας προσλήψεων προσωπικού, κυρίως σε υπηρεσίες που είναι ανταποδοτικές, όπως είναι το πράσινο, η καθαριότητα και η παιδική σταθμή. Δεν θέλουμε καμία απόλυση δημόσιου υπάλληλου, είτε με την ειδικά δημοτικού, είτε με εφευρήματα όπως η εφεδρεία ή η συνταξιοδοτική ορίμανση. Θέλουμε να γίνουν χωρίς αρμοδιοτήτων στους Δήμους Καστοριάς ή στους Δήμους χωρίς να υπάρχει αντιστοίχως χρηματοδότηση, γιατί βλέπουμε τα προβλήματα. Ζητούμε να μην γίνουν περαιτέρω περικοπές μισθών στους υπάλληλους, ούτε και αφαίρεση συνταξιοδοτικών δικαιωμάτων που απέκτησαν με το χρόνο. Και επίσης θέλουμε να διατηρηθεί ο δημόσιος και κοινωνικός χαρακτήρας των δημοτικών επιχειρήσεων, της τοπικής αυτοδιοίκησης. Οι δήμαρχοι πάντως είναι διατεθειμένοι να κλιμακώσουν τον αγώνα τους, προχωρώντας σε επαόριστον αναστολή της λειτουργίας των δημοτικών καταστημάτων, καταθέτοντας ακόμη και τις παραιτήσεις τους.